εκφράζει κάτι που το ξεκινήσαμε πριν από 8-9 χρόνια με πολύ μεγάλο μεράκι και αγάπη για παραδοσιακά προϊόντα και από ξύλα του τόπου μας, από την Αξόμιλο ποτάμου. Χρησιμοποιήσαμε το ξύλο ελιάς για να κάνουμε χρηστικά αντικείμενα. Το πρώτο ήταν από ξύλο ελιάς τσάντα, χειροποίητη, οικολογική, χωρίς να χρησιμοποιούμε δέρματα ζώου. Αυτό μας όθησε στο να προχωρήσουμε ακόμα παραπάνω. Ο κόσμος μας αγκάλιασε. Δουλεύουμε ήδη με 140 μαγαζιά σε όλη την Ελλάδα χονδρική. Δίνουμε στο εξωτερικό, στη Γερμανία, στην Κύπρο, στην Αγγλία. Μας έχει αγκαλιάσει ο κόσμος. Συνεχίζουμε λοιπόν με σκουλαρίκια από ξύλο ελιάς, με υγρό γυαλί, με κρεμαστά, με μπρελόκ, με φελούς, με είδη σπιτιού, με πάρα πολλά χρηστικά αντικείμενα, διακοσμητικά, αποκλειστικά και μόνο με φυσικά υλικά. Σε αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ το Επιμελητήριο Ηρακλείου, το Επιμελητήριο Ρεθύμνης, η Περιφέρεια Κρήτης, ο Δήμος Μηλοποτάμου, οι πολιτιστικοί συλλόγοι. Είναι κάτι που το έχουν αγαπήσει όλοι γιατί έχουν καταλάβει την αξία. Επίσης θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γεωπάρκο του Ψιλορίτη, από το οποίο έχουμε πάρει το σήμα γνησιότητας. Είμαστε αυτή τη στιγμή, ανήκουμε στο Γεωπάρκο του Ψιλορίτη και στα Παγκόσμια Γεωπάρκο της UNESCO. Θέλω να ευχαριστήσω το χωριό μου, την Αξό, που με πολύ μεγάλη αγάπη μας έχει προσεγγίσει, μας έχει αγκαλιάσει.